το πρώτο εξάμεινο και το 22. Ωστόσο, το πιο ανησυχητικό κομμάτι είναι ότι τα περιστατικά τα οποία φτάνουν εν τέλει στη δημοσιότητα, αυτά τα οποία γίνονται ευρέως γνωστά, στην πραγματικότητα είναι το ελάχιστο. Είναι, θα μπορούσαμε να πούμε, η κορυφή του παγόβουνου. Είναι κάτι το οποίο δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Επομένως, το κύριο μέλημά μας είναι ακριβώς να σπάσουμε αυτή τη σιωπή που εξακολουθεί να υπάρχει, όπως με ρωτήσατε, και σήμερα στην κοινωνία μας. Να είναι δηλαδή, κύριε Τζαμαλούκα, πολλά τα περιστατικά τα οποία δεν βλέπουν το φως της δημοσιότητας. Ναι. Υπήρχαν και ελπίζω να μην υπάρχουν στο μέλλον τέτοια περιστατικά. Δεν είναι δηλαδή ότι και λίγο το Me Too βοήθησε και λίγο τα θύματα να μπουν στη διαδικασία της απενεχοποίησης, κόλλησα στη λέξη, να μπορούν λοιπόν να βγουν το περιβάλλον και αυτοί που διαφωνούν τέλος πάντων με αυτή την ιστορία και να καταγγείλουν κάτι. Γιατί εδώ βλέπουμε, ας πούμε, πατέρα, μητέρα, διάφοροι πατέρα, τουλάχιστον να κακοποιεί τα παιδιά του. Βλέπουμε τραγικές ιστορίες που λέτε ότι είναι η κορυφή του παγόβουνου αυτά που βλέπουμε. Ναι. Ναι. Διαχειρίζεστε δηλαδή και άλλα έτσι τέτοια είδους φρικτά περιστατικά που δεν το χωράει ανθρώπινος νους όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Σκεφτείτε, ακριβώς σκεφτείτε ότι κατά το πρώτο εξάμεινο του 22 έχουμε δεχθεί 557 ανώνυμες αναφορές και επώνυμες που αφορούν περιστατικά κακοποίησης και παραμέλησης εν γέννη και αφορούν στο σύνολο 964 παιδιά. Είναι ένας πάρα πολύ μεγάλος αριθμός. Ωστόσο, αυτά που φτάνουν στη δημοσιότητα δυστυχώς είναι πάρα πάρα πολύ λίγα. Ναι. Από την πλευρά της πολιτείας, τι ανταπόκριση έχετε σε όλες αυτές τις ενέργειες από την πλευρά σας, έτσι ώστε να, γιατί παρακολουθείτε και εσείς μετά την πορεία των πραγμάτων αυτών, βλέπετε να υπάρχει αυτή η δυνατότητα την πολιτεία να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις των αναγκών? Ουσιαστικά το κύριο μέλημά μας και αυτό στο οποίο αποσκοπούμε στο χαμόγελο του παιδιού είναι λίγο να ενεργοποιήσουμε τον κόσμο, να τον ευαισθητοποιήσουμε και να του δώσουμε τις διαθέσιμες πηγές βοήθειας. Για να κινητοποιηθεί ο κάθε πολίτης, όποιος και αν είναι αυτός, είτε είναι κάποιος γονέας, είτε κάποιος γείτονας, είτε κάποιος εκπαιδευτικός, όποιος με κάποιο τρόπο γίνεται μάρτυρας ή έχει υποψίες πως ένα παιδί βρίσκεται σε κίνδυνο. Επομένως, το κύριο μέλημά μας είναι το κομμάτι της πρόληψης, να προσπαθήσουμε να προλάβουμε τα περιστατικά πριν αυτά συμβούν ή πριν πάρουν κάποια έκταση. Να. Πριν γιγαντωθούν. Το πετυχαίνετε αυτό ως ένα σημείο, κύριε Τζαμαλούκα, δηλαδή προλαμβάνετε καταστάσεις μετά από τις ανώνυμες καταγγελίες όσες έχετε? Προλαμβάνετε καταστάσεις, γιατί βλέπουμε και η δικαιοσύνη και έτσι όλο αυτό το σύστημα πώς λειτουργεί δεν βοηθάει και τόσο πολύ. Δεν ξέρω τώρα με την ειδική ομάδα ας πούμε της αστυνομίας που έχει ένα γραφείο, ας πούμε στο Ηράκλειο τώρα ξεκινάει η λειτουργία, αν μπορεί να βοηθήσει περισσότερο σε αυτή την κατεύθυνση, αλλά είναι μόνο στο Ηράκλειο. Δηλαδή και οι αστυνομικοί δεν έχουν, πώς να το πω τώρα, τις γνώσεις αυτές για να μπορούν να διαχειριστούν τέτοια περιστατικά, γενικότερα κακοποίησης και πολύ περισσότερο αυτό το φρικιαστικό της σεξουαλικής κακοποίησης. Όχι πως και τα υπόλοιπα δεν είναι, γιατί όταν λέμε κακοποίηση είναι μέσα σωματική, σεξουαλική, ψυχολογική, παραμέληση, παράνομη διακίνηση και εμπορία παιδιών. Είναι τρομερά θέματα και αυτά. Ναι. Οπότε βλέπετε, ας πούμε, να προλαβαίνετε καταστάσεις έτσι με τις παρεμβάσεις σας, γιατί είδαμε ότι και στο 17χρονο αυτό που σκοτώθηκε από το αδερφάκι του, ότι είχατε κάποιες αναφορές, αλλά ας πούμε εδώ δεν βοηθήθηκε να πάει να λυθεί το θέμα, η ιστορία. Σε κάθε περίπτωση και το κύριο μέλημά μας είναι ακριβώς η προστασία του παιδιού πριν, αλλά και η πλαισίωση του παιδιού μετά, από ό,τι και αν συμβεί, και όχι μόνο του παιδιού και της οικογένειας. Τώρα, ως προς το πρώτο κομμάτι που με ρωτήσατε, φυσικά υπάρχει συνεργασία πάντοτε με τις αρμόδιες αρχές και μέσα από παρεμβάσεις που υλοποιούμε, προσπαθούμε και να προλάβουμε τα περιστατικά μέσα από παρεμβάσεις πρόληψης και ευαισθητοποίησης στα σχολεία, σε
όλη τη χώρα, μέσω της συμβουλευτικής υποστήριξης, μέσα από αντίστοιχες επιμορφώσεις και εκπαιδευτικών και γονέων πάνω στις συγκεκριμένες θεματικές, όπως για παράδειγμα της κακοποίησης και της παραμέλησης ή της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, προκειμένου να προλάβουμε τα περιστατικά με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Να. Αλλά και στη συνέχεια βρισκόμαστε πάντοτε εκεί, προκειμένου να στηρίξουμε την οικογένεια ή το παιδί που έχει ανάγκη. Ουσιαστικά δηλαδή υπάρχουν δύο στάδια, η επιτόπια παρέμβασή σας με ψυχολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς και από εκεί και πέρα για την προσπάθεια με τις αρμόδιες υπηρεσίες και τις αγγελικές αρχές και αστυνομικές αρχές για το τι ακριβώς θα πρέπει να συμβεί για να υποστηριχτεί όλο αυτό. Φυσικά και υπάρχει και το επίπεδο της πρόληψης ακριβώς πριν από όλα αυτά, πριν συμβούν, προκειμένου να τα προλάβουμε. Μάλιστα. Να γνωρίζει ο κόσμος πώς πρέπει να μιλήσει, πώς μπορεί να διαχειριστεί μια τέτοια κατάσταση ένας πολίτης, ένας εκπαιδευτικός, ένας γονιός, να μπορεί να αναγνωρίσει σημάδια και να γνωρίζει επίσης το πού μπορεί να απευθυνθεί για να ζητήσει βοήθεια. Πιο συγκεκριμένα στη γραμμή μας, το 1056. Το 1056, ναι. Μάλιστα. Βλέπετε αυτό το διάστημα με όλες αυτές τις αποκαλύψεις για τα διάφορα αυτά δεδομένα που έχουμε τώρα, να υπάρχει μια έξαρση ή απλά μια δημοσιοποίηση αυτών? Δηλαδή, ας πούμε, η Εθνική Γραμμή Σώσης για Παιδιά το 1056 δέχεται περισσότερα, ας πούμε, τώρα τηλεφωνήματα με όλη αυτή τη δημοσιοποίηση των, αυτών των 2-3 περιστατικών τελευταία που απασχολούν καθημερινά την επικαιρότητα. Βλέπετε, ας πούμε, να έρχονται και άλλος κόσμος να καταγγέλει? Πάντοτε οι αναφορές οι οποίες δεχόμασταν ήταν πολύ περισσότερες σε αριθμό από τα περιστατικά τα οποία με κάποιο τρόπο έφταναν στη δημοσιότητα, σε κάθε περίπτωση. Πλέον ο αριθμός αυτός είναι αρκετά μεγάλος. Όπως σας ανέφερα και πριν, για το πρώτο εξάμεινο του 2022 έχουμε δεχθεί 557 αναφορές. Ωστόσο, ως προς το κομμάτι της σεξουαλικής κακοποίησης, βλέπουμε ότι υπάρχει ακόμα μια σιωπή. Ναι. Δηλαδή, ναι. Ποσοτικά. Να. Αυτό γιατί υπάρχει, πιστεύετε, κύριε Τζαμαλούκα, έτσι και από την εμπειρία σας? Γιατί δεν έρχεται, ας πούμε, ο γονιός να καταγγείλει κάτι τέτοιο? Φοβάται το θείο, τη θεία, το γείτονα, το δάσκαλο? Γιατί έχουμε και τέτοια περιστατικά. Τι είναι αυτό που αποτρέπει τον κόσμο να έρθει να το καταγγείλει αυτό? Σίγουρα είμαστε ακόμα μια αρκετά κλειστή κοινωνία και υπάρχει και αυτός ο κοινωνικός φόβος. Του στιγματισμού, τρόπο, δηλαδή των παιδιών, της οικογένειας. Υπάρχει αυτό το στίγμα. Και να κλείνουμε και λίγο τα μάτια στο τι συμβαίνει γύρω μας. Δεν θέλουμε και να το πολυδούμε. Επίσης, το ίδιο το παιδί είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπει στη διαδικασία να αποκαλύψει αυτό που του συμβαίνει. Όπως καταλαβαίνετε... Ναι, μπορεί να το διαχειριστεί, λογικό, έτσι. Ναι, μπορεί να το διαχειριστεί αυτό που συμβαίνει. Εκεί ξεκλειδώνεται το παιδί, να υποθέσω, αφού έχει υπάρξει καταγγελία και διερευνάται από εσάς. Το παιδί είναι, καθώς βιώνει μια τόσο τραυματική κατάσταση και έχει και πάρα πολλά αμφιθυμικά συναισθήματα και προς τους γονείς του φυσικά, το παιδί είναι πάρα πολύ δύσκολο να αποκαλύψει κάτι τόσο σημαντικό. Επομένως, γι' αυτό δίνουμε περισσότερο βάση και στοχεύουμε στην ευαισθητοποίηση κάθε πολίτη, ο οποίος μπορεί να γίνει μάρτυρας ή να έχει κάποια υποψία, να έχει δει κάτι και να μπορεί από πλευράς του να βοηθήσει πάρα πολύ στην προστασία κάθε παιδιού και των παιδιών που δεν έχουν τη δυνατότητα ή που φοβούνται να μιλήσουν. Ναι. Ένας γονιός, κυρία Τζαμαλούκα, πώς θα καταλάβει ότι κάτι δεν πάει καλά? Δηλαδή, ποια είναι αυτά τα σημάδια που δείχνουν ότι το παιδί περνάει ένα στρες λόγω της κακοποίησης του, είτε σεξουαλική λέγεται αυτό, είτε bullying, είτε είναι πολλά σωματική, ψυχολογική, τι είναι αυτό που πρέπει να μας ενεργοποιήσει, τα σημάδια αυτά, που πάει καμπανάκι στους γονείς? Υπάρχουν πάρα πολλά σημάδια τα οποία θα μπορούσαμε να αναγνωρίσουμε. Υπάρχουν και σημάδια φυσικά ως προς την σεξουαλική κακοποίηση και στο σωματικό επίπεδο, συμπεριφορές, μεγάλες αλλαγές στη συμπεριφορά και στη ρουτίνα των παιδιών, για παράδειγμα. Θα μπορούσε να είναι και στο συναισθηματικό κομμάτι, έντονο συνέστημα,
πολύ μεγάλες μεταβολές στη συναισθηματική κατάσταση των παιδιών. Να. Υπάρχει μια πληθώρα συμπτωμάτων και ενδείξεων. Ναι. Αυτό έχει να κάνει και με την εφηβεία τώρα. Και στην εφηβεία πώς θα το ξεμπερδέψουμε όταν η εφηβή μας, οι ορμόνες τους κάνουν πάρτι και δεν έχουν μια σταθερή συμπεριφορά. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο στοχεύουμε μέσα στο κομμάτι της πρόληψης και στην ανάδειξη του πόσο σημαντικό είναι να έχουμε χτίσει και να χτίζουμε καθημερινά μια σχέση εμπιστοσύνης με τα παιδιά. Μάλιστα. Για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε και τι συμβαίνει λίγο καλύτερα. Ναι. Ναι. Αυτό βέβαια χτίζεται από τη βρεφική ηλικία. Έτσι, ναι. Είναι δηλαδή λίγο ουτοπικό να μιλάμε τώρα σε ότι πρέπει να έρθουμε κοντά στο παιδί μας όταν αυτό είναι, ας πούμε, 10, 7, 15, νομίζω το χάνουμε το παιχνίδι αν δεν είναι από την αρχή αυτή, αν δεν χτιστεί αυτή η σχέση από την αρχή, έτσι δεν είναι? Ναι, ωστόσο πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας και να το θυμόμαστε και να ελπίζουμε σε αυτό, και όπως έχει δείξει και η βιβλιογραφική έρευνα, ότι σε κάθε περίπτωση, ακόμα και αν έχει υπάρξει και κάποια τραυματική εμπειρία, όταν υπάρχουν και κατάλληλες επανορθωτικές εμπειρίες, το παιδί μπορεί να πλαισίωσει έτσι. Δεν το χάσαμε δηλαδή το παιχνίδι. Έτσι μπορούμε να κερδίσουμε έστω κάτι από όλα αυτά, αρκεί να προσπαθήσουμε, έτσι. Ναι, ναι. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να στοχεύσουμε. Βλέπουμε και την, και ακούσαμε και την δήλωση του κυρίου Γιαννόπουλου σχετικά με την υπόθεση υποστελέχωσης που υπάρχει και στο εισαγγελικό κομμάτι και στις υπηρεσίες που θα μπορούσαν να συνδράμουν από την εισαγγελία. Πιστεύετε ότι με κάποιο τρόπο πρέπει να λυθεί πρώτα μαζί με όλη αυτή την κακοποίηση και την συνεισφορά σας σε όλο αυτό, και το θέμα αυτό πιέζεται και εσείς αυτή την κατεύθυνση? Το ιδανικό θα ήταν να υπάρχει καθολική συνεργασία και να λειτουργούν φυσικά, να λειτουργεί και ο δημόσιος φορέας με το καλύτερο δυνατό τρόπο, προκειμένου η συνεργασία και τα αποτελέσματα αυτής να είναι στον μέγιστο βαθμό τα καλύτερα δυνατά. Mm. Από πλευράς μας δηλώνουμε την παρουσία μας πάντα ως χαμόγελο του παιδιού και προσπαθούμε με το καλύτερο δυνατό τρόπο να στηρίξουμε, ανεξάρτητα από όλα τα υπόλοιπα. Ναι. Μάλιστα, οπότε είπαμε ότι υπάρχουν σημάδια, αρκεί να υπάρχει αυτή η καλή σχέση, να επιστρέψω εγώ στο δικό μου το ερώτημα, να υπάρχει αυτή η καλή σχέση με το γονέα για να μπορεί το παιδί να νιώθει εμπιστοσύνη και να μπορεί να μιλήσει από την αρχή που μπορεί να του συμβεί κάτι, πριν προχωρήσει δηλαδή το πρόβλημα. Και είπαμε τώρα υπάρχει μια δυσκολία, αλλά χτίζεται πάλι, λέτε, η εμπιστοσύνη, αρκεί να βάλουμε τα δυνατά μας, να το πω έτσι πιο λαϊκά. Τι μπορείτε να συμβουλέψετε τώρα τους γονείς, τους κηδεμόνες, να προσέχουν με τα παιδιά και τι να κάνουν, δηλαδή τι να κάνουν σε περίπτωση που υποψιαστούν κάτι, έχουν ενδείξεις ας πούμε για κάτι αλλά δεν έχουν αποδείξεις, τι κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις? Η συμβουλή αυτή και προς τους γονείς και προς τα παιδιά και προς κάθε πολίτη είναι σε κάθε περίπτωση ίδια, είναι ότι με το που έχω μια υποψία, με το που πιστεύω ότι μπορεί να συμβαίνει κάτι και κάτι να πηγαίνει λάθος, αμέσως πρέπει να καλέσω και να απευθυνθώ στο 1056. Ναι. Πρέπει να μιλήσω δηλαδή, πρέπει να το βγάλω στο φως. Δεν πρέπει να το κρύψω κάτω από το χαλί, όπως είπατε. Ναι. Άρα από εκεί μετά δίνονται οδηγίες, συμβουλές για το πώς να το διαχειριστεί ένας γονιός, τέλος πάντων, το περιβάλλον του παιδιού. Γιατί νομίζω ότι αυτά τα τραύματα δεν επουλώνονται ποτέ αν ένα παιδί υποστεί τέτοια κακοποίηση, και Τζαμαλούκα. Στο τελευταίο που είπατε, αυτό είναι και το κομμάτι της επανορθωτικής εμπειρίας που σας είπα, είναι ότι ακόμα και αν έχει συμβεί κάτι πολύ άσχημο, πολύ κακό, αν μετά προσπαθήσουμε να πλαισιώσουμε το παιδί με τον καλό τρόπο, με τον σωστό τρόπο, υπάρχει και επανορθωτική εμπειρία, το παιδί θα σταθεί στα πόδια του. Θα ζήσει τη ζωή που ονειρεύεται, θα ζήσει με αξιοπρέπεια.
Από εκεί και έπειτα στο πρώτο κομμάτι είναι πολύ σημαντικό να καλέσει κάποιος οπωσδήποτε στη γραμμή και για να λάβει συμβουλευτική υποστήριξη, δηλαδή και για να αποφορτιστεί ο ίδιος και για να πει τις ανησυχίες του και να δοθούν λύσεις ως προς αυτή την κατεύθυνση, αλλά και ως προς το πρακτικό επίπεδο. Δηλαδή το ποια είναι τα βήματα που πρέπει να ακολουθηθούν για να προστατευτεί το παιδί. Μάλιστα, και εκεί έρχεται και η ενέργεια στην πλευρά σας απέναντι στις υπηρεσίες και τους φορείς, τις οποίοι από το δημόσιο πια είναι καθήλυνα αρμόδιοι και εκείνοι για το κομμάτι αυτό. Τώρα, ας μην εντοπιστούμε μόνο στην κακοποίηση. Θα ήθελα να δούμε και θέματα τα οποία αντιμετωπίζουν προβλήματα υγείας, παιδιά, ή κατάσταση φτώχειας. Εκεί τι δυνατότητες και υποστήριξη μπορούν να δοθούν σε αυτά τα παιδιά? Φυσικά, ως προς το κομμάτι της διαβίωσης υπάρχει και ένα πολύ μεγάλο μέρος στα κέντρα στήριξης. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν τα γνωρίζετε. Ουσιαστικά προσπαθούμε να στηρίξουμε όχι μόνο το παιδί, αλλά και όλη την οικογένειά του, με πράγματα τα οποία χρειάζεται, τα οποία μπορεί να είναι τα απολύτως βασικά για να ζει η οικογένεια με αξιοπρέπεια. Μάλιστα. Όπως για παράδειγμα τρόφιμα, ρούχα, σχολικά είδη, παιχνίδια, βιβλία, αλλά και υπηρεσίες. Μάλιστα, για παράδειγμα την κάλυψη των ιατρικών αναγκών ενός παιδιού, των εμβολίων του, οποιαδήποτε επίσκεψη ιατρική, οτιδήποτε και αν χρειάζεται. Μάλιστα, υπάρχει και δυνατότητα θεραπείας, νομίζω, είτε στο σπίτι του παιδιού, το λέω σωστά? Ναι, φυσικά. Υπάρχει και το κομμάτι της προληπτικής ιατρικής, που με κινητές μονάδες μπορούμε να παρέχουμε και δωρεάν ιατρικές εξετάσεις, ακόμα και σε περιοχές πολύ απομακρυνσμένες, που δεν υπάρχει δυνατότητα στην οικογένεια στο παιδί να επισκεφτεί κάποιον γιατρό. Μάλιστα. Είναι πολλές μορφές κακοποίησης τελικά. Μια κυρία εδώ, φίλη μας, ρωτάει, μάλλον τοποθετείται κιόλας, δυστυχώς βλέπουμε κακοποίηση από γονείς ή άτομα από το κοντινό οικογενειακό περιβάλλον. Άρα ποια εμπιστοσύνη, μας λέει η φίλη μας, και για παράδειγμα αναφέρεται στη 12χρονη που και την εμπλοκή της μητέρας της, αν βέβαια αποδειχθεί, βέβαια γιατί δεν έχει αποδειχθεί κάτι. Οπότε εδώ τώρα, ποια εμπιστοσύνη χτίζουμε, τι γίνεται όταν το ίδιο το οικογενειακό περιβάλλον νοσεί? Αυτό λέει δυστυχώς, η κυρία. Δυστυχώς, και όπως δείχνει και η βιβλιογραφική έρευνα, ουσιαστικά οι περισσότεροι, ας το πούμε μέσα σε εισαγωγικά, θύτες σε τέτοια περιστατικά είναι άτομα από το κοντινό, από το οικογενειακό περιβάλλον του παιδιού. Είναι άτομα τα οποία τα γνωρίζει. Είναι τραγικό. Γι' αυτό είναι σημαντικό, πέρα από τους γονείς και το οικογενειακό περιβάλλον, να υπάρχει και το κατάλληλο πλαίσιο στήριξης για το παιδί ολιστικά. Δηλαδή και το σχολείο εδώ παίζει έναν πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Αυτή ήταν η επόμενη ερώτησή μου. Το σχολείο πώς μπορεί να βοηθήσει σε αυτή την περίπτωση? Ακριβώς γι' αυτό τον λόγο γίνονται και οι παρεμβάσεις πρόληψης σε σχολεία και σε μαθητές, αλλά και σε εκπαιδευτικούς και σε γονείς και κηδεμόνες, ακριβώς για να γνωρίζουν και οι εκπαιδευτικοί πώς μπορούν να αναγνωρίσουν αυτές τις ενδείξεις, αλλά και το τι πρέπει να κάνουν σε περίπτωση που έχουν κάποια υποψία ότι ένα παιδί βιώνει μια κακοποιητική συνθήκη. Είναι δηλαδή σημαντικό ένα παιδί να έχει άτομα εμπιστοσύνη γύρω του. Μπορεί να μην είναι ο γονέας, μπορεί να είναι ένας εκπαιδευτικός ή ένας άλλος ενήλικας που εμπιστεύεται. Ή το χαμόγελο του παιδιού, να γνωρίζει ότι μπορεί να καλέσει. Έχουμε τέτοια περιστατικά, δηλαδή τα ίδια τα παιδιά να καλούν και να καταγγείλουν κάτι? Φυσικά έχουμε πάρα πολλά περιστατικά. Ειδικά αυτά τα παιδιά που είναι πιο μεγάλα, δηλαδή γυμνασίου, λυκείου, μπαίνουν στη διαδικασία, δεν ξέρω για μικρότερα, αλλά σίγουρα τέτοιες ηλικίες μπαίνουν στη διαδικασία να πάρουν στη γραμμή SOS και να καταγγείλουν ή να πουν κάτι, να ζητήσουν βοήθεια, εν πάση περιπτώσει. Ναι, υπάρχουν πολλά περιστατικά παιδιών και το θετικό είναι ότι αυξάνεται αυτός ο αριθμός των παιδιών. Και πολλά παιδιά που μπορεί να μην καλούν για τον εαυτό τους, αλλά να καλούν για κάποιον φίλο τους. Για κάποιον που χρειάζεται βοήθεια άλλων. Μάλιστα. Σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Και είναι και κάτι πολύ θετικό.
Έτσι. Τώρα, έχουμε εικόνα για την Κρήτη, τι γίνεται εδώ, επειδή μιλάμε και το χαμόγελο του παιδιού είναι σε όλη τη χώρα, είναι και εδώ στην Κρήτη, έτσι με γραφεία και υποστηρίζει αρκετές οικογένειες. Εδώ, κυρία Τζαμαλούκα, ποια είναι η εικόνα που έχουμε για το νησί μας? Υπάρχει έξαρση, πάντα υπήρχε βέβαια και σεξουαλική και κακοποίηση, εννοείται, και τώρα υπάρχει, παρόλο που δηλαδή βλέπεις το δρόμο το πατέρα να δίνει μια σφαλιάρα, ας πούμε, στο μικρό του στη μέση του δρόμου, στην πλατεία, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για το τι ενήλικας θα είναι αυτός που θα μεγαλώσει, πώς θα μεγαλώσει με όλη αυτή το προσβάλλει, του δημιουργεί αρνητικά συναισθήματα. Ποια είναι η εικόνα που έχουμε στην Κρήτη και ποια τα περιστατικά που καλείστε να διαχειριστείτε περισσότερο? Δυστυχώς, επίσης, και στην Κρήτη τα περιστατικά δεν είναι λίγα. Ναι. Καλούμαστε να βοηθήσουμε σε πάρα πολλά επίπεδα. Mm-hmm. Γίνεται για αρχή στο κομμάτι της πρόληψης που σας ανέφερα και πριν, μια πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια. Mm-hmm. Τα περισσότερα σχολεία της Κρήτης να έχουμε την επαφή και να μπορούμε να είμαστε σε μια διαδικασία επιμόρφωσης. Mm-hmm. Παράλληλα, όπως και στην υπόλοιπη Ελλάδα, αντίστοιχα λαμβάνουμε αναφορές ανώνυμες είτε επώνυμες για διάφορα περιστατικά. Mm-hmm. Παρέχουμε συμβουλευτικές υπηρεσίες. Στηρίζουμε στο επίπεδο διαβίωσης πολλές οικογένειες, διότι υπάρχει το χαμόγελο του παιδιού ευτυχώς και στα Χανιά και στο Ρέθυμνο αλλά και στο Ηράκλειο και καλύπτουμε όλη την Κρήτη. Mm-hmm. Επομένως υπάρχει μια πλαισίωση του νησιού και γίνεται και μια πολύ σημαντική προσπάθεια για αυτή την πλαισίωση του νησιού. Mm-hmm. Έτσι, ένα αριθμό πάνω κάτω για την κατάσταση στην Κρήτη έχουμε. Οι κρίσεις που έχετε δεχτεί γι' αυτό, ένας αριθμός γιατί... περίπου. Έναν συγκεκριμένο αριθμό δεν έχουμε για την κατάσταση στην Κρήτη αυτή τη στιγμή. Ωστόσο υπάρχουν δυστυχώς περιστατικά. Να. Και ας πούμε είναι τα αστικά κέντρα περισσότερο, ας πούμε... τα περισσότερα περιστατικά είναι ύπαιθρος, αν μπορούμε να το διαχωρίσουμε κάπως, έχετε μια τέτοια εικόνα? Δεν υπάρχει μια τέτοια εικόνα. Ναι, μάλιστα. Ωραία. Τώρα εδώ στο Λασίθι που μας ακούει ο κόσμος, τι μπορεί να κάνει, δηλαδή αν δει ένα περιστατικό, αν έχει υποψίες για κάποιο περιστατικό, εάν θέλει να το καταγγείλει, γιατί καμιά φορά φοβάται και ο κόσμος, είμαστε τόσα χρόνια πια μια κρίση, τώρα ενεργειακή κρίση, δυστυχώς τα τελευταία πολλά χρόνια ζούμε και οι μεγάλοι κακοποιούνται, δηλαδή και φτώχεια και... Ουσιαστικά η λειτουργία λυσίδα του ψυχολογικού κομματιού των ενηλίκων μεταφέρεται, μεταφέρεται και στα παιδιά, έτσι. Και με αποτέλεσμα να έχουμε πολλά δεδομένα. Οπότε τέτοια. Εδώ τώρα τι γίνεται? Ποιες είναι οι ενέργειες αυτές που πρέπει να γίνουν, για να μπορέσει να κατακριθεί κάτι τέτοιο? Λοιπόν, είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ότι ανά πάσα ώρα και στιγμή καλούμε στο 1056, που είναι μια γραμμή δωρεάν για αρχή. Λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο και επίσης έχει και ένα άλλο πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό που μπορεί να βοηθήσει τον κόσμο να καλέσει, τον κόσμο που φοβάται να μιλήσει, είναι ότι είναι και ανώνυμη. Επομένως κάποιος μπορεί να καλέσει ανώνυμα και να αναφέρει τις πληροφορίες τις οποίες έχει δει, έχει ακούσει ή να μας καλέσει να μας μιλήσει για τις υποψίες του και να συζητήσουμε για αρχή το περιστατικό. Και από εκεί και έπειτα να πάρει το δρόμο του να ενημερωθεί η εισαγγελία, ανάλογα με τις, να γίνει δηλαδή ενημέρωση της εισαγγελίας με βάση τις πληροφορίες που θα λάβουμε και να κινηθεί όλη η διαδικασία. Ναι. Μάλιστα. Μάλιστα. Οπότε, γιατί έχετε δεχτεί, από ό,τι τουλάχιστον αλίευσα από τα στοιχεία τα δικά σας, 4.280.392 κλήσεις τα τελευταία 25, μάλλον τα 25 χρόνια λειτουργίας του χαμόγελου του παιδιού και ήσασταν δίπλα σε 1.728.626 οικογένειες και παιδιά. Είναι νούμερα τα οποία μας ζαλίζουν και μόνο που τα βλέπουμε, όχι μόνο να αντιληφθούμε και όλο αυτό το οποίο κρύβει από πίσω αυτό το νούμερο.
και βλέπετε αυτά τα τελευταία χρόνια τα νούμερα τα οποία είχατε ετησίως σαν κλήσεις να αυξάνονται, όχι αυτά τα οποία ανακοινώνονται και δημοσιοποιούνται, αυτά τα οποία δέχεται το χαμόγελο του παιδιού. Πιστεύετε ότι η τελευταία, ας πούμε, δεκαετία ή διετία που είναι η κρίση του κορονοϊού έχουν αυξηθεί αυτά τα νούμερα? Ναι, υπάρχει μια αύξηση στα νούμερα. Γι' αυτό το λόγο σας ανέφερε και το πρώτο εξάμηνο κιόλα, συγκριτικά, ότι είναι πάρα πολύ ψηλά αυτά τα νούμερα. Και δυστυχώς αυτό είναι η διαφορά, είναι ότι τα όσα φτάνουν στη δημοσιότητα είναι πολύ πολύ λίγα σχετικά με το τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Να. Η κορυφή του παγόβουνου, όπως το είπατε χαρακτηριστικά, ναι, κύριε Ασμαλούκα. Μάλιστα, οπότε κλείνοντας έτσι και συνοψίζοντας, τι θα πούμε στους ανθρώπους εδώ που μας ακούνε στο Λασίδι, γιατί δεν έχουμε κάποιο γραφείο, το χαμόγελο του παιδιού εδώ κοντά. Είναι στο Ηράκλειο Ρέθυμνο Χανιά, όπως είπατε. Οπότε τι λέμε στους ανθρώπους του Λασιθίου που είτε θέλουν να καταγγείλουν κάτι, είτε υπάρχει ένα παιδί που χρειάζεται βοήθεια, έχουμε ένα παιδί που χρήζει έτσι, ιδιαίτερης προσέγγισης. Τι λέμε τώρα σε αυτούς τους ανθρώπους που μας ακούνε? Λοιπόν, για αρχή, και θα με συγχωρήσετε, να αναφέρω ότι ακόμα βέβαια και αυτή η δημοσιοποίηση των διάφορων περιστατικών πρέπει να γίνεται πάντα με πολύ προσεκτικό τρόπο. Δηλαδή όλη αυτή η δημοσιοποίηση των λεπτομεριών έως προς τα συγκεκριμένα περιστατικά που φτάνουν στο φως της δημοσιότητας πρέπει να γίνεται με βάση πάντα και γνώμονα την προστασία και την ασφάλεια του παιδιού και της ιδιωτικότητάς του. Τη διαχείριση αυτών των περιστατικών. Ναι, το οποίο βέβαια δεν το βλέπουμε να ίσχυε και τόσο. Έτσι, υπάρχει θέμα εδώ από συναδέλφους δημοσιογράφους που μένουν στη διαδικασία να κυνηγούν την ακροματικότητα, θεαματικότητα ή το like, χωρίς να σκέφτονται το τι θα γίνει. Δηλαδή, παράδειγμα, σκάνε τώρα αυτό το 12χρονο κορίτσι, πώς θα σταθεί στα πόδια του με όλα αυτά που συμβαίνουν και που έχει βιώσει. Να αποφεύγονται οι λεπτομέρειες από παντού, έτσι να μην ουσιαστικά δημοσιοποιούνται αυτές οι λεπτομέρειες που είναι αχρίαστες στην όλη διαδικασία. Και είναι και οι λεπτομέρειες τις οποίες ενδεχομένως ένα παιδί, ειδικά μεγαλύτερης λίγο ηλικίας, μπορεί να έχει πρόσβαση σε αυτές. Επομένως, καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει μια πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη στο να είμαστε προσεκτικοί σε αυτό το κομμάτι. Τώρα, ως προς το κλείσιμο που είπατε, νομίζω ότι η βασική οδηγία και η βασική κατεύθυνση σε κάθε γονέα και σε κάθε πολίτη γενικά που θέλει να αναφέρει κάτι και δεν ξέρει πού, είναι να καλέσει αμέσως το 1056. Για την περιοχή σας, την περιοχή του Λασιθιού, υπάρχει φυσικά το Κέντρο Άμεσης Κοινωνικής Κεντρικής Επέμβασης στο Ηράκλειο, που καλύπτει την περιοχή. Και φυσικά στο Ρέθυμνο και στα Χανιά που μπορείτε να απευθυνθείτε. Μάλιστα. Ωραία. Δεν ξέρω αν θέλετε να πείτε ακόμα μία τελευταία λέξη πριν σας αποχαιρετήσουμε. Τίποτα. Να σας ευχαριστήσω και πάλι πάρα πολύ για την ευκαιρία και τη δυνατότητα αυτή που μου δώσατε να συζητήσουμε σήμερα. Είναι μια υποχρέωση που έχουμε όλοι μας και ταυτόχρονα να ευχαριστήσουμε όλοι μας εσάς, όλους εσάς το Χαμόγελο του Παιδιού, γιατί όποιος μπει στη σελίδα του Χαμόγελου του Παιδιού και αντιληφθεί όλα αυτά τα οποία τα report υπάρχουν μέσα και ο καθέ που θα ενδιαφερθεί να δει, θα αντιληφθεί πόσα πράγματα μπορεί να καταλάβει που προσφέρει το Χαμόγελο του Παιδιού, θα καταλάβει και την αναγκαιότητα του να λειτουργεί. Γιατί λειτουργεί και υποκαθιστά, και το λέω με πλήρη γνώστη το πώς χρησιμοποιώ το λόγο μου, πολλές από τις δημόσιες δομές, και πολλές φορές δεν έχει και την ίδια ανταπόκριση από το κράτος, για να μπούμε σε άλλες λεπτομέρειες. Δεν είναι χρειαζόμενες αυτές τις ώρες. Ωραία, να είστε καλά κύριε Τζαμαλούκα, καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα.